Θα συζητήσουμε τώρα με τον Χάρη Βλάδο, αναπληρωτή καθηγητή στο οικονομικό τμήμα του Δημοκρητίου Πανεπιστημίου Θράκης. Κύριε Βλάδο, καλή σας ημέρα από το FM100. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλημέρα σας, καλή χρονιά, εύχομαι. Χαίρομαι πολύ που τα λέμε μετά από αρκετό καιρό. Με αφορμή τη σημερινή συνέντευξη του Πρωθυπουργού, αλλά και, και το γεγονός ότι όπως όλα δείχνουν στην κυβέρνηση ποντάρουν πολλά στην επιχειρηματολογία περί οικονομίας σε αυτές τις εκλογές, στην αξιωματική αντιπολίτευση κάνουν μια άλλη ανάγνωση της οικονομικής κατάστασης και της χώρας και των Ελλήνων πολιτών, θέλω να κάνουμε μια κουβέντα για το ζήτημα της οικονομίας, και το πρώτο ερώτημα που θέλω να σας θέσω είναι αν εκτιμάτε ότι η οικονομία είναι σε τροχιά ανάπτυξης και ποιες είναι οι προοπτικές της ελληνικής οικονομίας το 2023. Ναι. Αγαπητέ μου, σε αυτό το ζήτημα μου φαίνεται ότι πολύ δύσκολα κάποιος άνθρωπος θα μπορούσε να διαφωνήσει. Η ελληνική οικονομία σίγουρα βρίσκεται σε μια τροχή ανάπτυξης. Και σίγουρα βρίσκεται σε μια τροχή ανάπτυξης μέσα σε ένα πολύ δύσκολο παγκόσμιο περιβάλλον. Όταν το 2019 είχε αναλάβει η νέα κυβέρνηση, κανένας δεν μπορούσε να φανταστεί τις συμπληγάδες πέτρες που θα είχε μπροστά της και η κυβέρνηση και η ελληνική οικονομία και η ελληνική κοινωνία. Περάσαμε πολλές κρίσεις διαδοχικές και είναι πραγματικά πολύ ευχάριστο ότι αυτές οι πιέσεις δεν μας γονάτισαν. Αντίθετα, ακόμα και σε αυτές τις πολύ δύσκολες συνθήκες, καταφέραμε σαν ελληνική οικονομία και ξαναπήραμε το δρόμο προς τα πάνω. Εντυπωσιακή ήταν η ανάπτυξη. Και πέρσι έφτασε στο 8% και κάλυψε στο σύνολο της απώλειας σχεδόν που είχαμε τη χρονιά της πανδημίας. Φέτος πήγε με πάρα πολύ γρήγορο ρυθμό οικονομική μεγέθυνση, γύρω στο 5,5-6%. Ο γρηγορότερος ρυθμός μεγέθυνσης σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, και για του χρόνου, ενώ προβλέπεται ένα καθεστώς ύφεσης για την ευρωπαϊκή οικονομία, εμείς φαίνεται ότι θα έχουμε και πάλι έναν από τους υψηλότερους ρυθμούς μεγέθυνσης. Την ίδια στιγμή βέβαια έχει μειωθεί σημαντικά και η ανεργία στην Ελλάδα την τελευταία τριετία. Βλέπουμε και έρχονται πολλές ξένες επενδύσεις στην Ελλάδα. Αυτό δεν μπορεί κανένας να το αρνηθεί. Γενικότερα, για τα δικά μου τα μάτια, η ελληνική οικονομία τα έχει καταφέρει πολύ καλύτερα από ό,τι εγώ το εκτιμούσα, βλέποντας το βάθος και την έκταση των κρίσεων που πέρασε. Ναι, ακριβώς αυτό ήθελα να ρωτήσω. Δηλαδή, ναι, εμείς περάσαμε μια πολύ μεγάλη κρίση 10 χρόνια, 12 χρόνια πριν με τα μνημόνια, ναι, μια δεύτερη κρίση το 2015 με τις κλειστές τράπεζες και όλα όσα έγιναν ναι, τότε, και στην ουσία το πράγμα άρχισε να ανακάμπτει από το 2018 και μετά. Ναι. Επειδή πέρασε όλη η παγκόσμια οικονομία αυτά που πέρασε με την πανδημία και με την ενεργειακή κρίση, τι ήταν αυτό κατά την άποψή σας το οποίο βοήθησε ώστε η ελληνική οικονομία να κάνει αυτό δεν θα έλεγα θαύμα, κάποιοι στο εξωτερικό το χαρακτηρίζουν ελληνικό θαύμα, εγώ θέλω να είμαι πιο φιδωλός στις εκφράσεις μου, να θεωρείται αυτή τη στιγμή από την παγκόσμια και ευρωπαϊκή οικονομία ότι είναι σε πολύ καλό δρόμο. Τι ήταν αυτό το οποίο μας έκανε και να κρατήσουμε, αλλά και να έχουμε σημαντικές βελτιώσεις σε βασικούς δείκτες? Ναι, πολύ, πολύ ωραίο το ερώτημά σας. Σίγουρα δεν υπάρχει κανένα θαύμα. Όντως από το 2018 φαίνεται ότι η οικονομία άρχισε σιγά σιγά, πολύ σιγά βέβαια το 2018, να ξαναβρίσκει κάποιο ρυθμό. Πολύ σιγά το 2018. Γιατί τώρα αυτό? Γιατί ήταν επιτέλους η πρώτη περίοδος που η τότε ελληνική κυβέρνηση άρχισε και εφάρμοζε τις κατευθύνσεις που έλεγαν οι εταίροι μας, η Τρόικα και οι ειδικοί των αντίστοιχων οικονομικών θεσμών. Τότε ήταν η πρώτη εποχή, από το 18 και μετά, που δεν κάναμε τους επαναστάτες χωρίς αιτία, αν το θέλετε έτσι να το πω. Το 19 άρχισε με τη νέα κυβέρνηση ένα σερί θετικών εξελίξεων, αγαπητέ. Για παράδειγμα, η μείωση της φορολογίας σε πάρα πολλά επίπεδα. Μειώθηκαν περίπου 40 διαφορετικοί φόροι. Και εισοδήματος και των επιχειρήσεων και ο έμφυα, όλα αυτά έδωσαν μία όθηση.
στην ελληνική οικονομία και έκαναν, δημιούργησαν το σπινθήρα ο οποίος προκάλεσε και συνεχίζει και προκαλεί κάποιες επεμβήσεις και εγχώριες και διεθνείς. Απ' την άλλη μεριά υπήρχε ένα σερί, το οποίο σερί βελτιώσεων σε όρους νομοθετικούς που οπωσδήποτε βελτίωσε το επιχειρηματικό κλίμα στην Ελλάδα. Προσέξτε, δεν ζούμε σε κανένα παράδεισο, αλλά ήταν η πρώτη περίοδος που τουλάχιστον στα δικά μου τα μάτια ήταν μια περίοδος με σαφείς βελτιώσεις σε όλα τα επίπεδα. Και στο επίπεδο της δικαιοσύνης και στο επίπεδο της παιδείας και στο επίπεδο της ασφάλειας έγιναν σημαντικά βήματα, όπως και στο επίπεδο της ηλεκτρονικής διαχείρισης της γραφειοκρατίας, μας να το πούμε έτσι. Με όλες αυτές τις βελτιώσεις δημιουργήθηκε ένα νέο κύμα. Ένα νέο κύμα και αισιοδοξίας και ένα νέο κύμα που τελικά κατέληξε σε μια λογική ανάπτυξης και επενδύσεων. Που αυτό είναι το ζητούμενο. Με όλα αυτά που λέω επουδενή δεν θέλω να μεταφραστώ ως κάποιος που βλέπει μονάχα ιδανικές καταστάσεις στην ελληνική οικονομία. Η ελληνική οικονομία ακόμα και σήμερα έχει πάρα πολλά προβλήματα. Αλλά είναι σαφές ότι την τελευταία τριετία τα διορθώνει τα προβλήματά της. Βρίσκει λύσεις στα προβλήματά της. Θα μπορούσε ενδεχομένως σε κάποια σημεία με γρηγορότερους ρυθμούς, ναι. Αλλά σίγουρα βρίσκεται στην θετική κατεύθυνση. Και έτσι όπως υποστηρίζω και στο πιο πρόσφατο βιβλίο μου, είναι βάσιμες οι φιλοδοξίες ανάπτυξης της. Ναι, το ότι το 2023 θα είναι έτος εκλογών. Και μπορεί να είναι και έτος διπλών εκλογών, που σημαίνει ότι αν οι πρώτες εκλογές γίνουν Απρίλιο και δεν σχηματιστεί αυτοδύναμη κυβέρνηση και τα κόμματα δεν μπορούν να συνεννοηθούν για το σχηματισμό κυβέρνησης, θα πάμε σε δεύτερες εκλογές το Μάιο, μπορεί να συμπέσουν αυτές και με τις τουρκικές εκλογές και ενδεχομένως να έχουμε και στις δεύτερες εκλογές μη αυτοδυναμία, δεν ξέρω τι μπορεί να, βγάλει το, να βγάλουν οι πολιτικοί συσχετισμοί. Τέλος πάντων, θα υπάρχει μια αβεβαιότητα η οποία θα ξεκινήσει από την προεκλογική περίοδο, το Μάρτιο, καλώς εχόντων των πραγμάτων, και μπορεί να φτάσει μέχρι και τον Ιούνιο. Η προεκλογική περίοδος, αγαπητέ κύριε Κοντογουλίδη, έχει ήδη ξεκινήσει. Οι εκλογές, αν θέλετε την προσωπική μου εκτίμηση, δεν τις βλέπω νωρίτερα από τον Μάιο. Τις βλέπω πολύ κοντά, ίσως λίγο μετά από τις εκλογές που θα γίνουν και στην Τουρκία. 21 Μαΐου παίζει ένα σενάριο. Εκεί εκτιμώ. Βέβαια, εντάξει, δεν θέλω να εμφανιστώ ούτε σαν μάγης, ούτε σαν μάγος, ούτε σαν προφήτης, αλλά εκτιμώ ότι θα ήταν μια καλή περίοδος για να μην έχουμε και το πρόβλημα παράλληλο, να το πούμε, ταυτόχρονων εκλογών με την Τουρκία. Εάν γίνουν 21 Μαΐου οι πρώτες εκλογές και δεν σχηματιστεί η κυβέρνηση και χρειαστούν δεύτερες εκλογές, όπως είναι το πιο πιθανό, οι δεύτερες εκλογές θα γίνουν τον Ιούλιο, 2 Ιουλίου. Τον Ιούνιο θα γίνουν, τέλη Ιουνίου θα γίνουν. 4 με 5 εβδομάδες χρειάζεται μετά. Επειδή είναι οι πανελλαδικές εξετάσεις, γι' αυτό λέω. Είναι οι πανελλαδικές, τελειώνουν 6 Ιουνίου, 7. Δεν πέφτουν μέσα δηλαδή οι εξετάσεις. Θα είναι στην περίοδο που θα προετοιμάζονται οι δεύτερες εκλογές, μετά τις πανελλαδικές δηλαδή. Βέβαια αυτά όλα είναι εικασίες που κάνουμε, στοιχήματα και ίσως σε τελική ανάλυση να μην έχουν και την κρίσιμη σημασία. Όχι, εγώ άλλο ήθελα να σας ρωτήσω. Ναι. Ήθελα να σας ρωτήσω αν αυτές οι εκλογικές αναμετρήσεις μπορούν να επηρεάσουν τους δείκτες της οικονομίας και αυτό το οποίο ήδη είναι σε καλό δρόμο τώρα. Αυτό θα σας έλεγα και εγώ. Πέραν από τη συγκεκριμένη ημερομηνία που θα γίνουν εκλογές, το ζήτημα είναι όλη αυτή η διαδικασία να μην αλλάξει την εικόνα που έχει σήμερα η ελληνική οικονομία στο διεθνές πλαίσιο στο οποίο λειτουργεί. Μην δημιουργηθεί μια εικόνα αβεβαιότητας, ασφάλειας, αστάθειας και πιθανής ακυβερνησίας. Αυτό θα είναι πολύ άσχημο για το μέλλον της οικονομίας μας και θα ανακόψει τον αναπτυξιακό της ρυθμό. Ναι. Και φυσικά θα φέρει πίσω και το ζήτημα της επιζητούμενης επενδυτικής βαθμίδας που θέλουμε. Ναι. Σήμερα ο Πρωθυπουργός στις 12.30 ώρα, το ξέρετε, θα δώσει μια έκτακτη συνέντευξη τύπου θεματική συνέντευξη με αντικείμενο οικονομία, ανάπτυξη και αγορά εργασίας. Ήδη υπάρχει ένα σημερινό δημοσίευμα της εφημερίδας Τα Νέα, το οποίο λέει ότι ο Πρωθυπουργός θα ανακοινώσει δώρο Πάσχα 300 ευρώ προς τους χαμηλοσυνταξιούχους. Ενώ ένα άλλο σενάριο κάνει λόγο για ξεπάγωμα των τριετιών, διότι μπορεί και την κατάργηση του τέλους επιτιδεύματος. Διότι μπορεί ο κατώτατος μισθός
να ανακοινωθεί επίσημα το πρώτο δεκαήμερο του Μαρτίου ότι θα αυξηθεί και θα ξεπεράσει τα 751 ευρώ, είναι βέβαιο αυτό, αλλά δεν θα αυξηθούν και οι μισθοί οι οποίοι είναι μεγαλύτεροι του κατώτατου μισθού, διότι είναι παγωμένες οι τριετίες. Εδώ λέει η πληροφορία ότι μπορεί να πάμε σε ξεπάγωμα τριετιών προκειμένου να συμπαρασύρει αυτό και μία μικρή αύξηση στους μισθούς οι οποίοι είναι ανώτεροι του κατώτατου μισθού. Όλα αυτά είναι προεκλογικά ή θεωρείτε ότι είναι χαρακτηριστικά μιας οικονομίας που αντέχει για να δώσει και δώρα Πάσχα και επιδόματα και επιδοτήσεις και αυξήσεις κατώτατων μισθών και ξεπάγωμα τριετιών? Λοιπόν, δεν ήρθε η εποχή των παχαίων αγελάδων. Και πάλι αυτό να το ξέρουμε, ούτε ήρθε η εποχή που ξαφνικά μπορούμε να ανακαλύψουμε ένα λεφτόδεντρο που δεν υπάρχει. Αυτό είμαι βέβαιος ότι το καταλαβαίνει και ο σημερινός πρωθυπουργός και το οικονομικό του επιτελείο. Η αύξηση των βασικών μισθών πρέπει να γίνει. Βέβαια πρέπει να γίνει όπως έχει γίνει και μέχρι τώρα αρκετές φορές και με ρεγούλα, χωρίς υπερβολές. Με την έννοια ότι ο βασικός μισθός σε τελική ανάλυση πληρώνεται από επιχειρηματίες, επιχειρήσεις που πολύ συχνά δεν έχουν και πολύ μεγάλη δυνατότητα για μεγάλα ανοίγματα. Ναι, κύριε, τι έγινε παιδιά, έπεσε η γραμμή. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ να επικοινωνήσουμε και πάλι με τον κύριο Βλάδο, ο οποίος θα συνεχίσει και θα ολοκληρώσει τη συζήτηση, την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε. Απλώς ο άνθρωπος να ολοκληρώσει λίγο τη σκέψη του, λόγω του ότι είχαμε αυτή τη διακοπή της επικοινωνίας. Ναι, κύριε Βλάδο. Ναι, τώρα σας ακούμε. Ναι. Λοιπόν, όπως σας έλεγα πρωτού κλείσει η γραμμή μας, ο στόχος μιας οικονομίας που αναπτύσσεται είναι να βελτιώνει τους μισθούς των εργαζομένων. Αυτό είναι η οικονομική ανάπτυξη. Τελικά, η οικονομική ανάπτυξη πρέπει να φαίνεται και στο πορτοφόλι των ανθρώπων, στο διαθέσιμο εισόδημά τους. Το ζήτημα είναι αυτό, δεν νομίζω ότι πρόκειται να γίνει με ένα αριθμό υπερβολικό. Δεν πρόκειται να χάσουμε ούτε το μέτρο, ούτε την ισορροπία. Οπότε, πιστεύω ότι και οι σημερινές δηλώσεις του Πρωθυπουργού προς αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούν. Μην περιμένετε κανένα πάρτι, ένα όργιο επιδομάτων ή αυξήσεων ή ανακάλυψης του λεφτόδεντρου. Πιστεύω ότι με ρυθμισμένο τρόπο και με εύστοχο τρόπο θα αναγγελθούν και αυτές οι αυξήσεις κάποιων μισθών σε κάποια, κυρίως εκτιμώ, λιγότερο ευνοημένα οικονομικά στρώματα της κοινωνίας μας. Συνοψίζοντας, οι προοπτικές για το 2023 είναι βίωνες για την ελληνική οικονομία? Εγώ πιστεύω είναι βίωνες μέσα σε ένα πολύ δύσκολο περιβάλλον. Δεν μιλάμε για ένα άλμα μεγεθυνσιακό το 2023, δεν το έχει καμία οικονομία του πλανήτη, δεν το έχει καμία οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά πιστεύω ότι δεν θα είναι μια άσχημη χρονιά για την ελληνική οικονομία το 2023, αν δεν πέσουμε μέσα σε ένα κυκαιώνα κυβερνητικής αστάθειας και πολιτικής αυτοκτονίας. Εγώ πιστεύω ότι με μεγάλη ωριμότητα πρέπει να αντιληφθούμε όλοι οι Έλληνες πολίτες το τι έχουμε μπροστά μας και να μην βάλουμε την κλοπογία στον εαυτό μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία, κύριε Βλάδο. Καλημέρα σας. Να είστε καλά, αγαπητέ μου. Καλημέρα σας.